Δυστυχώς μέχρι τώρα ο μεγάλος ασθενής ήταν πάντα το ελληνικό δημόσιο. Και οι ελληνικές εταιρείες προσαρμοζόταν να εξυπηρετήσουν το μεγάλο αυτό ασθενή. Άρα οι παθογένειες του δημοσίου πολλές φορές περνάγανε μέσα στον ιδιωτικό τομέα. Το καλό με το ιδιωτικό τομέα είναι ότι υπάρχει ένας κριτής που είναι η αγορά. Αν δεν είσαι αποτελεσματικός και αν δεν μπορείς να προσαρμοστείς αποτελεσματικά στις συνθήκες, η αγορά θα σε οδηγήσει στην έξοδο. Το βασικό αίτημα για μας είναι πρώτα απ' όλα να φύγουμε από τη λογική του box moving και την νομοθεσία που λειτουργούσε για box moving, να πάμε στη λογική της υπηρεσίας, να πάμε στην υπηρεσία της μελωτοκατασκευής, να πάμε στην υπηρεσία του ολοκληρωμένου έργου που κάποια εταιρεία αναλαμβάνει outsourcing και τη λειτουργία του. Για να μπορέσουμε να πάμε σε όλα αυτά είναι επίγουσα ανάγκη να ενσωματωθεί οι ευρωπαϊκές οδηγίες που προβλέπουν αυτό το κομμάτι των υπηρεσιών στο ελληνικό δημόσιο. Είμαστε σαν κλάδος σε στενή συνεργασία με το Υπουργείο Οικονομίας και πιστεύουμε ότι πολύ σύντομα αυτό το πράγμα θα πάρει το δρόμο προς τη Βουλή για να μπορέσουν στη χώρα μας να έρθουν νέες διαγωνιστικές διαδικασίες όπως ανταγωνιστικός διάλογος, όπως framework agreement, όπως όλα αυτά που όλα αυτά τα χρόνια η Ευρώπη χρησιμοποιεί και για μας ήταν ανύπαρκτα. Το δεύτερο κομμάτι που η πολιτεία πρέπει να αντιμετωπίσει είναι η γρήγορη εκδίκαση των όποιων διαφορών προκύπτουν. Αυτό μπορεί να γίνει σε συνδυασμό σε δύο επίπεδα. Ο κλάδος να βάλει μέσα το θεσμό της διαιτησίας, άρα να μπορούμε να αυτοδιαχειριζόμαστε και να λύνουμε γρήγορα και αποτελεσματικά τις όποιες διαφορές προκύπτουν. Και το δεύτερο κομμάτι που δεν έχει να κάνει με το κομμάτι της διαιτησίας, έχει να κάνει, θεωρώ, με την εκπαίδευση του δικαστικού σώματος να μπορεί να αντιληφθεί και να δώσει δικαιοσύνη σε ένα κλάδο που κινείται ταχύτατα. Η πρότασή μας αυτό είναι πολύ ξεκάθαρη, να δημιουργηθεί ειδικό σώμα δικαστών που θα είναι εξειδικευμένοι και εκπαιδευμένοι στις νέες τεχνολογίες και που θα μπορούσε, κατά αναλογία της αθλητικής δικαιοσύνης, να απονέμει πολύ γρήγορα δίκαιο εκεί που η διαιτησία δεν μπορεί να φτάσει.